Είναι γνωστό ότι το 2019 η δικαστική έκβαση των παλαιότερων χορηγούμενων κομμένων δώρων των 500 ευρώ ήταν αρνητική από το Συμβούλιο της Επικρατείας, εξαιτίας της τότε δυσμενούς οικονομικής συγκυρίας. Σήμερα, εκτός από τη διεκδίκηση για την επαναφορά στο μέλλον, διεκδικείται δικαστικά ολόκληρος ο 13ος και 14ος μισθός, δηλαδή 4 πλήρεις μισθοί μέσα στην τελευταία διετία. Τα δημοσιονομικά στοιχεία της χώρας είναι ευνοϊκότερα. Η ΔΕ Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων δηλώνει ότι εδώ και καιρό έχουν εκλείψει εκείνοι οι απαγορευτικοί λόγοι που υπήρχαν το 2019. Επομένως, στο νομικό πλωστάσιο σήμερα υπάρχουν βάσιμες και ισχυρές ενδείξεις ότι η δικαστική διεκδίκηση έχει πολλές πιθανότητες να κριθεί θετικά η πιλωτική δίκη του Συμβουλίου της Επικρατείας τον προσεχή Ιούνιο. Η πιλωτική δίκη εξασφαλίζει μόνο το ενιαίο της κρίσης όλων των διοικητικών δικαστηρίων της χώρας, δηλαδή να μην εκδίδονται αντικρουόμενες αποφάσεις, αλλά μόνο μία από το Συμβούλιο της Επικρατείας, η οποία υποχρεωτικά θα ισχύσει για όλα τα κατώτερα δικαστήρια. Έτσι, εάν το Συμβούλιο της Επικρατείας κρίνει θετικά, τότε δικαιώνονται όλοι μόνο για το μέλλον. Τα αναδρομικά της τελευταίας διετίας όμως θα τα κερδίσουν μόνο όσοι θα έχουν καταθέσει αγωγή μέχρι την πιλωτική δίκη του Συμβουλίου της Επικρατείας στις 6 Ιουνίου. Με αυτό το σκεπτικό αποφασίζει το Συμβούλιο της Επικρατείας από το 2015 και μετά, προκειμένου να μην επιβαρύνει υπέρμετρα τα δημοσιονομικά. Τα παραπάνω επιβεβαιώνονται από νομική γνωμοδότηση της ΑΔΕΔΗ Ιανουάριος 2025, που απευθύνεται προς όλους τους δημοσίους υπαλλήλους και η οποία, όπως και το 2019, καταλήγει σαφώς ότι πρέπει άμεσα πριν την πρότυπη δίκη του Συμβουλίου της Επικρατείας τον Ιούνιο να καταθέτουν αγωγές προς απόλυτη διασφάλιση των αναδρομικών της τελευταίας διετίας. Υπενθυμίζουμε τη γνωστή σε όλους δικαστική διεκδίκηση των αναδρομικών των συνταξιούχων, όπου πολλοί ζημιώθηκαν μεγάλα ποσά, γιατί αποτράπηκαν να κινηθούν δικαστικά πριν το Συμβούλιο της Επικρατείας, ενώ όσοι κατέθεσαν έγκαιρα αγωγή εισπράττουν περισσότερα χρήματα. Εκ του αποτελέσματος, η επιλογή τους να καταθέσουν έγκαιρα αγωγή δεν υπήρξε τυχαία αλλά σωστή. Τα ανωτέρω επιβεβαιώνουν ότι για να προλαμβάνετε δυσάρεστες εκπλήξεις σε κάθε σημαντικό θέμα με νομικές συνέπειες, πρέπει πάντα να κινήσετε έγκαιρα, έχοντας συμβουλευτεί μόνο επιστήμονες νομικούς και να μην δίνετε βαρύτητα σε όσα σας μεταφέρονται από μη ειδήμονες. Εν όψη αυτών, θεωρούμε ότι σήμερα η αναγκαιότητα κατάθεσης αγωγής των αναδρομικών της τελευταίας διετίας προβάλλει ξεκάθαρα και πρέπει να είναι η αυτονόητη επιλογή κάθε δημοσίου υπαλλήλου. Εκτός από την επαναφορά στο μέλλον, είναι εξίσου σημαντική και η αναδρομική δικαίωση για τα τελευταία 2 χρόνια, με 4 πλήρες μισθούς. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει αυτόματα μέσω της πιλωτικής δίκης του Συμβουλίου της Επικρατείας, αλλά μόνο μέσω αγωγής, πριν εκδοθεί η απόφαση. Δικαίωμα να προσφύγουν έχουν όλοι οι μόνιμοι και συμβασιούχοι δημόσιοι υπάλληλοι και υπάλληλοι νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, όπως υπάλληλοι δήμων, νοσοκομείων κτλ. Το μέσο οικονομικό όφελος που μπορεί να αποκομίσει κάποιος που θα προσφύγει για τα αναδρομικά της τελευταίας διετίας ανέρχεται πάνω από 4.000 ευρώ. Διεκδικήστε τον 13ο και 14ο μισθό σας για να ανακτήσετε τα αναδρομικά που σας στέρισαν στην τελευταία διετία. Η συμμετοχή σας σε αγωγή είναι ο μόνος τρόπος που μπορεί να οδηγήσει στη δικαίωσή σας. Η πολυετής εμπειρία μας σε δικαστικό επίπεδο έχει καταδείξει ότι το μόνο βέβαιο να χαθεί οριστικά είναι αυτό που δεν διεκδικήθηκε ποτέ.